Highbrew H10B. Εδώ έχει μπει ένα λάστιχο για μείωση θορύβου όταν λειτουργεί κατά την εγκύληση, και εδώ μία λαβή ξύλινη για πιο ωραίο αισθητικό αποτέλεσμα. Μια πολύ καλή μηχανή για έναν αρχάριο χρήστη που θα τον βοηθήσει πάρα πολύ και θα έχει και πολύ καλά αποτελέσματα. Highbrew τα 10B μαζί με έναν καλό μήλο θα έχετε αξιόλογα αποτελέσματα.